Γεια σας από το Αλεξάνδριο, που έχει αρχίσει εδώ και 1 λεπτό ο αγώνας Άρη Μακάμπι. Το σκορ γίνεται τώρα 4-4. Για τον Άρη πέτυχε 2 πόντους ο Σέλερς και 2 ο Λιπηρίδης, ενώ και τα 2 καλάθια της Μακάμπι ο Χάνφελντ με το 4 τον είδατε προηγουμένως. Αγώνας για την 5η αγωνιστική του 34ου Κυπέλλου Πρωταθλητριών Ευρώπης. Περισσότερα σε λίγο, να τελειώνουμε με τα διαφημιστικά της Παιανίας. Στρέψαμε όπως βλέπετε στο Αλεξάνδριο, το σκορ έχει γίνει 6-6 με το καλάθι του Γκάλι. Είχε πετύχει ένα καλάθι ο Γκόντες προηγουμένως για την Μακάμπι. Και ο Άρης τώρα σε μια προσπάθεια για ευνηδιασμό, ο Γιαννάκης τον Σέλερς και το 8-6 για τον Άρη. Οι οπαδοί του Άρης και Κερκίδας κάνουν ό,τι μπορούν για να δώσουν ένα πανηγυρικό χρώμα στην απόψινή βραδιά. Όμως το παιχνίδι με τη Μακάμπι του Τελ Αβίβ άρχισε και διεξάγεται κάτω από την βαριά και εφιαλτική πραγματικά σκιά του πολέμου που από τη νύχτα μένεται στο Περσικό. Το Αλεξάνδριο άλλωστε έχει μεταβληθεί σε αληθινό φρούριο, αφού υπήρχε ο φόβος για ενδεχόμενη τρομοκρατική ενέργεια κατά της Ισραηλινής αποστολής. Πάντως όλα ως τώρα είναι ήσυχα και απέμεινε μόνο το γενικό και αισθητό μούδιασμα για να θυμίζει αυτά που γίνονται στη Μέση Ανατολή, πολύ κοντά στο Ισραήλ, από όπου προέρχεται η Μακάμπι. Η Μακάμπι τώρα στην επίθεση παίζει με τον Γκόντες, τον Χάνφελντ που έχει αναλάβει το μαρκάρισμα του Γκάλι, τον Μέρσερ που τον είδατε να πετυχαίνει το καλάθι και να παίρνει και φάουλ από τον Σόμπιν, τον Ρόαγιαλ, τον ένα από τους δύο Αμερικανούς με το 15 και ακόμα τον Τζάμσι, τον αρχηγό της. Ο Μέρσερ έχει δικαίωμα και για μία βολή, ήταν το πρώτο φάουλ του Σόμπιν, έχει 4 ομαδικά ο Άρης και 3 η Μακάμπι. Έχουν περάσει 3 λεπτά και 6 δευτερόλεπτα από την αρχή του αγώνα. Να εδώ ο Λαβόν Μέρσερ, 33 πια ετών, ο Αμερικανός σέντερ που έχει πάρει εδώ και πολλά χρόνια την Ισραηλινή υπηκότητα και παίζει και από το 86 στην εθνική ομάδα του Ισραήλ. Η Μακάμπι σε man to man με τον Γκόντες στον Γιαννάκη με το 6 και τον Χάνφελντ στον Γκάλι, ενώ ο Ρόαγιαλ κυνηγάει τον συμπατριώτη του τον Σέλερς. Σόμπιν, Γκάλης. Ο Γκάλης προσπαθεί να διεισδύσει. Σέλερς στο σούτ απ' έξω. Δεύτερο καλάθι από τον τρίτο μάνα, από τον Αμερικανό του Άρη. 18 με 6 πόντους του Μπραντ Σέλερς. Μέρσερ με τον Σόμπιν και φάουλ του Γιουγκοσλάβου στον Μέρσερ. Το δεύτερο φάουλ από τον Γκόραν Σόμπιν, τον είδατε. Αυτός είναι ο Βιθέντε Σαντσίς, ο πρώτος διαιτητής του αγώνα, Ισπανός. Θα τον θυμάστε ίσως από το τελικό του Ευρωμπάσκετ της Αθήνας. Τον είχε διευθύνει μαζί με τον Καναδό, τον Στίβς. Ο άλλος διαιτητής είναι ο Γιουγκοσλάβος Ντάνκο Ράντιτς. Ήταν παρόν στο Ευρωμπάσκετ του Ζάγκρεμπ αυτός, ενώ ο Σαντσίς ήταν και στην Αργεντινή. Λιπηρίδης, Σέλερς, σουτ για 2 πόντους. Rebound, σπρώχθηκε και ο Σόμπιν από τον Ρόαγιαλ. Γκόντες, το σούτ από τη γωνία από τον Τζάμσι και rebound του Σόμπιν. Γκάλης. Ο Σβίσερφ έχει αφήσει στον πάγκο ένα από τους δύο Αμερικανούς του, τον Εντ Χόρτον, και φάουλ που κάνει ο Χάνφελντ στον Γκάλι. Η πρώτη αλλαγή με τον Ντίνο Αγγελίδη να περνάει στη θέση του Σόμπιν. Όλα αυτά 4 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα μετά την έναρξη του αγώνα. Το Αλεξάνδριο δεν είναι γεμάτο. Σήμερα είναι περίπου 3.000 άνθρωποι στις κερκίδες του. Φοβήθηκε λίγο ο κόσμος από τον πόλεμο. Γκάλης. Γιαννάκης. Δυσκολεύεται, πετάει στον Λιπηρίδη την μπάλα. Τελικά ο Γιαννάκης από καλή θέση. Το rebound από τον Λιπηρίδη και φάουλ που κάνει ο Ρόαγιαλ. Πολύ προσεκτικό σύρριγμα του Ράντιτς. Να εδώ ο Ρόαγιαλ, ο Αμερικανός Ντόναλντ Ρόαγιαλ. Τόσο αυτός όσο και ο Χόρτον ήταν από τους γυρολόγους του NBA. Να ξανά η φάση με τον Ρόαγιαλ να κάνει φάουλ στον Λιπηρίδη. Γκάλης. Το καλάθι από τον Γκάλι, 12-8 μπροστά ο Άρης. Το παιχνίδι είναι για την 5η αγωνιστική της προημιτελικής φάσης. Αρχικά είχε οριστεί, όπως ξέρετε, έχει γίνει στο Τελ Αβίβ, αλλά λόγω της έκρηθμης κατάστασης στον Περσικό κόλπο η FIBA άλλαξε τις έδρες. Το φάουλ δόθηκε τώρα στον Αγγελίδη και ασφαλώς ήταν υπερβολικό. Να ο Ράντιτς, διαμαρτύρεται ο κόσμος. Γκόντες. Τζάμσι. Τον Τζάμσι έχει αναλάβει ο Σέλερς. Για να δούμε αν θα βγει αυτό το δύσκολο μαρκάρισμα. Ο Σέλερς είναι πολύ πιο ψηλός από τον Τζάμσι, σχεδόν 20 πόντους. Ο Τζάμσι τώρα ξέφυγε και έφτασε εύκολα στο καλάθι με αυτό το αριστερό lay-up. 12-10 από τον Ντορόν Τζάμσι. Τζάμσι που έπαιξε στη Νυχτή Ευρώπη στις 27 Δεκεμβρίου μαζί με τον Γιαννάκη. Είναι σήμερα αντίπαλοι. Γιαννάκης τώρα στον Γκάλι.
από άριστη θέση, εύκολο καλάθι, 14-10. 6 πόντια από τον Γκάλι. Χάνφελντ, Γκόντες. Ο Ρόαγιαλ πάει να διεισδύσει, δύσκολο σουτ και το καλάθι από τον Ρόαγιαλ, 14-12. 14 λεπτά και 17 δευτερόλεπτα για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Ο Γκάλι σαν playmaker. Με αντίπαλο πάντα τον Χάνφελντ. Σέλερς χωρίς αντίπαλο, νέο καλάθι από τον Αμερικανό που είναι σε καλή μέρα, 16-12. Να ο Σέλερς που έχει 8 πόντους. Ρόαγιαλ βγάζει έξω σουτ 3 πόντων του Χάνφελντ που αστόχησε αν και αμαρκάριστος. Γκάλης. Ο Λιπηρίδης ανενόχλητος, πολύ κακό σουτ. Ο Μέρσερ στο rebound. Γκόντες, η πάσα στον Ρόαγιαλ, αστοχή ο Ρόαγιαλ, το rebound από τον Γκόντες που κερδίζει φάουλ από τον Αγγελίδη. Ο Άριελ Γκόντες, ένας νεοαποκτηθής παίκτης, να ο Ντίνος Αγγελίδης. Είναι μόλις 20 ετών και από τα βασικά στελέχη των μικρών εθνικών ομάδων του Ισραήλ τα τελευταία χρόνια. Αποκτήθηκε φέτος από τη Μακάμπι. Ο Γκόντες έπαιζε στην Χάποελ Χάιφα και είναι και στρατιώτης. Λίγο περίεργο που κατάφερε να έρθει. Να εδώ ο Γκόντες. 16-13. 13,5 λεπτά για το τέλος του ημιχρόνου. Γκάλης. Ο Γκάλης ξεφεύγει και νέο καλάθι, 18-13 για πρώτη φορά στους 5 πόντους η διαφορά για τον Άρη μετά από 7 περίπου λεπτά αγώνα. Γκόντες, Μέρσερ βγάζει ωραία στον Ρόαγιαλ, 18-15 από τον Ρόαγιαλ που βρέθηκε ξεμαρκάριστος καθώς οι παίκτες του Άρη έκλεισαν πάνω στον Μέρσερ. Γκάλης. Σε λίγο θα ξαναμπεί ο Σόμπιν. Ο Σόμπιν που έχει 2 φάουλ, όσα και ο Αγγελίδης. Σέλερς για 3 πόντους, rebound εύκολα ο Χάνφελντ. Η πάσα ευνηδιασμού στο Τζάμψι που βρίσκει όμως τον Σέλερς μπροστά του. Ο Τζάμψι είναι θαραλέος, είναι καλός σουτέρ, 18-17. Τον 30χρονο πια Τζάμψι. Που το καλοκαίρι έψαχνε ομάδα, είχε περάσει και από την Ελλάδα, τελικά έμεινε στη Μακάμπι. Γκάλης, Γιαννάκης. Δύσκολο σουτ και φάουλ του Μέρσερ πάνω στο σουτ του Γιαννάκη. Να εδώ ο Λαβόν Μέρσερ, θηριώδης στην όψη και στην κορμοστασιά. Ο Σόμπιν ξανά στη θέση του Αγγελίδη που έπαιξε μόλις 2 λεπτά. Ήταν το δεύτερο φάουλ του Μέρσερ. Και ο Γιαννάκης στις 2 βολές. 19-17 από τον Παναγιώτη Γιαννάκη. Γκόντες, Τζάμψι και Γκόντες. Η πάσα μέσα στη ρακέτα που γυρίζει ο Χάνφελντ. Το rebound από τον Σόμπιν. Και τώρα Γιαννάκης πρόχνει για τον ευνηδιασμό. Γκάλης φτάνει μόνο στο καλάθι εύκολα και πολύ ωραία. 21-17 από τον Νίκο Γκάλι. Νάτος έχει φτάσει τους 10 πόντους ήδη. Μετά από 8 λεπτά και 13 δευτερόλεπτα μέσα στον αγώνα. Ο Γκόντες σαν playmaker για την Μακάμπι. Μέρσερ, Τζάμψι. Ο Ρόαγιαλ από καλή θέση, 21-19. Ψηλό σκορ μέχρι τώρα στο παιχνίδι. Χαλαρές άμυνες και πολλές επιτυχημένες προσπάθειες. Πρόεδρος του Άρη στις Κερκίδες. Γκάλης. Σόμπιν. 23-19 από τον Γιουγκοσλάβο, τον Γκόραν Σόμπιν. Πήρε τη θέση του Μάικλ Τζόουνς, στον φετινό Ευρωπαίο Άρη. Ο Μέρσερ, επιθετικό φάουλ που δίνεται από τον Σαντσίς. Να εδώ ο Λαβόν Μέρσερ, που σύμφωνα με όσα έδειξε ο Σαντσίς, νάτος εδώ ο Ισπανός διαιτητής, ο Βιθέντε Σαντσίς, με μια αγωνιά προσπάθησε να κερδίσει χώρο, να εκτοπίσει εκεί τον Λιπηρίδη.
23-19 μετά από 9 λεπτά μέσα στον αγώνα. Ο Μακάμπι συνεχίζει με την ίδια πεντάδα, ενώ την αρχική του πεντάδα έχει στο γήπεδο και ο Άρης. Γκάλης, Λιπηρίδης, Γκάλης, Σέλερς προσπαθεί να εκμεταλλευτεί τη διαφορά ύψους που τον χωρίζει από τον Τζάμψι, χωρίς αποτέλεσμα στη φάση αυτή. Τζάμψι, Ρόαγιαλ, ωραία πάσα και καλάθι του Μέρσερ, 23-21. Να εδώ ο Λαβόν Μέρσερ, 23-21 από την assist του Ρόαγιαλ και το καλάθι του Μέρσερ. Ο Λεύσιτς εδώ. Γκάλης. Στον Σόμπιν που είναι αμαρκάριστος. Το rebound του Λιπηρίδη, πολύ ωραία, και φάουλ που παραχωρείται από τον Γκόντες. Προσπάθησε να κλέψει ο Γκόντες, νάτος, ο Άριελ Γκόντες από τον Λιπηρίδη. Και το πρώτο time out του αγώνα που ζητάει ο Σβισέρφ. Στο Αλεξάνδριο βλέπετε τον Λιπηρίδη που ετοιμάζεται να εκτελέσει βολές. Το ένα αξιοσημείωτο είναι ότι ο Μέρσερ έχει ήδη χρεωθεί με 3 φάουλ. Ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα για την Μακάμπι. Ασφαλώς ήδη τον αντικατέστησε. Ο Σέρφ έβαλε στη θέση του τον άλλο Αμερικανό, τον Εντ Χόρτον. Ενώ από ό,τι ακούσαμε τον Λάζαρο Λέτσιτς να λέει προηγουμένως στους παίκτες του κατά τη διάρκεια του time out, θα αλλάξει άμυνα τα ο Άρης, θα παίξουν 4 ζώνη και ένας man to man, να δούμε ποιος θα είναι ο ένας, μάλλον ο Σέλερς πάνω στο Τζάμψι. Για να δούμε. Πράγματι ο Σέλερς φαίνεται να κυνηγάει τον Τζάμψι και οι άλλοι 4 σε ζώνη. Γκόντες, Νάο Ζβισέρφ, μεγάλη φυσιογνωμία του Ισραηλινού μπάσκετ. Ρόαγιαλ, με Γκάλη και Γιαννάκη κοντά, περνάει την μπάλα στον Γκόντες, δύσκολο σου 3 πόντων, airball rebound από τους παίκτες του Άρη. Και ο Σέλερς είναι μόνος, θα καρφώσει όπως συνηθίζει, 26-21. 10 πόντι για τον Μπραντ Σέλερς και θα ξαναδούμε τη φάση. Ο Σέλερς έφυγε πολύ γρήγορα μπροστά και από την πάσα του Γκάλη πολύ εύκολα κάρφωσε. 26-21 μπροστά ο Άρης. Να δούμε τι αποτελέσματα θα φέρει αυτή η αλλαγή άμυνας. Ρόαγιαλ. Το rebound από τον Χόρτον που με αυτό το follow στέλνει την μπάλα στο καλάθι, παρότι προσπάθησε να τη διώξει ο Λιπηρίδης. Να ο Εντ Χόρτον εδώ. Έχει απογοητεύσει με την απόδοσή του. Μάλιστα όταν τελείωνε η προθεσμία αλλαγής ξένων, η Μακάμπι δοκίμασε τον Νταγκ Ροφ, έναν άλλο Αμερικανό, ο οποίος όμως δεν ικανοποίησε. Και έτσι έμεινε ο Χόρτον. Γιαννάκης. Κλέβει την μπάλα μέσα από τα χέρια του ο Γκόντες. Επιστρέφει ο Γιαννάκης, η μπάλα στον Χάνφελντ. Κερδίζει το φάουλ από τον Παναγιώτη Γιαννάκη. Νάτος ο Γιαννάκης. Και 2 βολές για τον Άριελ Γκόντες. Και ο Σαντσής που έδειξε το φάουλ. Σαντσής που, όπως είπαμε και προηγουμένως, είχε σφυρίξει σε εκείνο τον αξέχαστο τελικό του Ευρωμπάσκετ της Αθήνας. Το φάουλ εδώ που σφυρίχθηκε στον Γιαννάκη έπεσε πάνω στον Χάνφελντ. 26-24, 9 λεπτά ακόμα. Να εδώ ο Ναντάβ Χάνφελντ, ο οποίος τα τελευταία 2 χρόνια ήταν στην Αμερική, σπούδασε στο Κονέκτικα και γύρισε άλλος άνθρωπος, θα λέγαμε. Είχε διεθνείς συμμετοχές και πριν φύγει, αλλά τώρα είναι σχεδόν ολοκληρωμένος. Γκάλης. 26-25 μπροστά ο Άρης. Σόμπιν και φάουλ που χρεώνεται στον Χόρτον πάνω στην πάσα του Σόμπιν για το Λιπηρίδη. 1-1 βολές για τον Γκόραν Σόμπιν, αφού έχει 9 ομαδικά φάουλ η Μακάμπι, 8 Άρης, πολλά τα φάουλ μετά από μόλις 11 και κάτι λεπτά αγώνα. Το πρόβλημα το έχει βέβαια ο Μέρσερ που έχει κάνει 3, πολλοί παίκτες έχουν από 2, ο Γιαννάκης, ο Σόμπιν, ο Αγγελίδης και ο Γκόντες για τους Ισραηλινούς. Ο Σόμπιν που τώρα φτάνει τους 3 πόντους, ο Γκόραν Σόμπιν και 2 rebound. Και 28-25 από τον Σόμπιν. Νάτος. Χάνφελντ. Γκόντες. Ο Σέρφ επιμένει σε αυτό το δίδυμο γκάρντ, δηλαδή Γκόντες και Χάνφελντ, και δεν βάζει τον Λίπιν που ήταν βασικός τα τελευταία χρόνια, ούτε και τον Σιμς. 28-28 ισοφαρίζει για πρώτη φορά μετά από πάρα πολύ ωραία, ίσως για πρώτη φορά στο παιχνίδι, η Μακάμπι με αυτό το τρίποντο του Τζάμψι. Γκάλης. Βγαίνει ο Ρόαγιαλ εκεί κοντά του. Αστοχεί ο Γκάλης, οι Ισραηλινοί θα φύγουν στον ευνηδιασμό με τον Τζάμψι.
Η πάσα στον Royal που αστοχεί, αλλά ο Τζάμψι ήταν εκεί και πέτυχε το καλάθι. 28-30 μετά από 12 λεπτά αγώνα. Η Μακάμπι μπορεί να είναι σε κακή κατάσταση, μπορεί οι παίκτες να είναι επηρεασμένοι από τα γεγονότα στον Περσικό κόλπο, αλλά παρόλα αυτά είναι πολύ επικίνδυνη ομάδα, πολύ ικανή και δεν έχει χάσει και τόσο έδαφος, αφού οι ήττες που έχει κάνει είναι από την Μπαρσελόνα και τη Σκαβολίνη, τις μεγάλες δηλαδή ομάδες του ομίλου. Έχει 2 νίκες και 2 ήττες, όπως και ο Άρης. Γκάλης. Γιαννάκης. Θα τον σταματήσει ο Γκόντες, ίσως και με φάουλ. Ρόαγιαλ και βήματα που κάνει στην αρχή της προσπάθειάς του ο Χόρτον και έτσι δεν είχε αντίκρισμα αυτό το κάρφωμα. Ο Χόρτον που διαμαρτύρεται πολύ έντονα και χειρονομώντας μάλλον άσχημα. Δεν ξέρω αν ήταν για την απόφαση των διαιτητών ή για κάποιο μαρκάρισμα που του έγινε πάνω στο κάρφωμα και έπεσε άσχημα. Time out του Λέσιτς. Επιστροφή στο Αλεξάνδριο, 28-30 είναι πάντα το σκορ. Μεσολάβησε ένα άστοχο σου του Γιαννάκη για 3 πόντους. Όμως ο Χάνφελτ θα βρει αυτό στο στόχο. 28-33. Η Μακάμπι παίρνει μια διαφορά 5 πόντων μετά από 13 λεπτά αγώνα. Η Μακάμπι που κάποια εποχή ήταν ο κακός δαίμονας του Άρη. Ελπίζω να μην έχουμε περιπέτειες στο σημερινό παιχνίδι. Γκάλης. Γιαννάκης. Ο Λέσιτς ζήτησε εύκολα καλάθια με περισσότερη εκμετάλλευση του Σέλερς κατά τη διάρκεια του time out. Μία συν μία βολές για τον Γκάλι από το φάουλ που έγινε από τον Ρόαγιαλ. Τον είδατε και εδώ ο Ράντιτς που δείχνει το 15, το νούμερο του Ντόναλντ Ρόαγιαλ. Μία συν μία λοιπόν για τον Γκάλι που έχει 10 πόντους και είναι πρώτο σκόρερ του αγώνα μαζί με τον Σέλερς, έχει αυτός 10. Να ο Γκάλης 5 στα 6 σουτ 2 πόντων, ένα άστοχο τρίποντο και αυτές είναι οι πρώτες του βολές. 29-33 από τον Νίκο Γκάλι, 6 λεπτά και 39 δευτερόλεπτα για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Άστοχη δεύτερη βολή, αλλά ο Γκάλης μαζεύει από την προσπάθεια του Σόμπιν. Ο Γκάλης ανενόχλητος, άστοχο όμως το σουτ, Ρόαγιαλ. Τζάμψι. Νέο σουτ 3 πόντων του Γκόντες. Rebound του Σέλερς, αλλά η μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου από τον Γιαννάκη, αφού δεν μπόρεσε να συγκρατήσει την μπάλα ο αρχηγός Εθνικής. Να ο Ράντιτς που δίνει την μπάλα στον Σαντσίς και από εκεί στον Χάνφελντ. 29-33. Έχει εγκαταλειφθεί η ζώνη από ό,τι φαίνεται. Ο Λιπηρίδης κάνει φάουλ στην προσπάθειά του να σταματήσει τον Ρόαγιαλ. Να ο Βασίλης Λιπηρίδης που δεν διαμαρτυρήθηκαν και δεν είναι απίθανο να ήταν υπερβολή των διαιτητών αυτό το φάουλ. Για να ξαναδούμε, εδώ ο Ρόαγιαλ έφυγε μπροστά. Τον σταμάτησε ο Λιπηρίδης, έπεσε και λίγο πάνω, τον πάση περιπτώσει. 2 βολές για τον Ρόαγιαλ. Νάτος εδώ, ο Ντόναλντ Ρόαγιαλ. «29-34». Ο Ρόαγιαλ που όπως και ο Χόρτον εγκατέλειψαν ήδη το Ισραήλ. Εγκαταστάθηκαν μόνιμα κάπου στην Ευρώπη και θα ενώνονται με τους υπόλοιπους παίκτες μία φορά πριν από κάθε παιχνίδι εκτός έδρας. Ενώ για εντός έδρας ούτε συζήτηση και δεν είναι οι μόνοι βέβαια, φοβούνται οι άνθρωποι. Και οι υπόλοιποι Αμερικανοί που παίζουν σε ομάδες του Ισραήλ, σχεδόν όλοι, μόνο 4 έχουν μείνει, ήδη γύρισαν είτε στην Αμερική είτε σε άλλες χώρες. Για παράδειγμα, η Χάπολ Τελ Αβίβ έπαιξε χθες χωρίς Αμερικανούς στην Καζέρτα και συνετρίβει κυριολεκτικά 124-68. Το φάουλ χρεώνεται τώρα πάλι στον Ρόαγιαλ ή στον Χάνφελντ. Για να δούμε. Αν είναι στον Ρόαγιαλ είναι το τρίτο του, αν είναι στον Χάνφελντ είναι το δεύτερο. Τρίτο φάουλ λοιπόν και του Ρόαγιαλ, 3 έχει και ο Μέρσαρ. Και μία συν μία βολές για τον Σόμπιν. 29-34. 30-34 τώρα από τον Γιουγκοσλάβο που φτάνει τους 5 πόντους. Γκόντες. Ο σεφ διατηρεί τον Ρόαγιαλ στο παιχνίδι παρότι έχει 3 φάουλ. Το σουτ μπροστά στον Λιπηρίδη, ωραία προσπάθεια αλλά το rebound ο Σόμπιν. Γιαννάκης, Γκάλης. Επέστρεψαν γρήγορα οι Ισραηλινοί. Γκάλης μπαίνει προς τα μέσα. Γιαννάκης. Ζητάει διπλή τρίπλα ο σερφ από τον πάγκο στο βάθος. Γκάλης. Το rebound του Σέλερς που κάνει μέσα από τα χέρια του και η μπάλα δίνεται στην Μακάμπι. Παράξενο αυτό. Ο Σέλερς είχε κερδίσει το rebound και από τα χέρια του μέσα την έβγαλε κάποιος Ισραηλινός εκτός αγωνιστικού χώρου.
Έτσι φάνηκε τουλάχιστον. Ξαναβλέπετε τη φάση. Είδατε ότι τη χτύπησε μέσα από τα χέρια του ο Γκόντες. Ο Γκόντες τώρα οργανώνει. Ρόαγιαλ. Χάνφελντ. Ο Χάνφελντ γυρίζει την μπάλα εκεί που δεν είναι συμπαίκτης του. Θα κάνει μπρος πίσω ο Τζάμψι. 30-34, ενώ μπαίνουμε στο τελευταίο 5 λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Με τον Άρη να μην μπορεί να επιβάλλει το δικό του ρυθμό, να μην έχει το εύκολο καλάθι, να μην έχει τον ευνηδιασμό. Γιαννάκης. Γκάλης. Βγαίνει από τα screen, κλείνεται ξανά όμως, δίνει στο Λιπηρίδη. Άστοχο σούτ από πολύ κοντά του Λιπηρίδη. Ο Σόμπιν μάχεται για το rebound. Αλλά οι Ισραηλινοί με τον Γκόντες φεύγουν στον ευνηδιασμό. Τζάμψι 30-36 με τον Άρη να υστερεί και τις επιστροφές. Από ό,τι έχει φανεί έχει δεχτεί αρκετούς ευνηδιασμούς. 11 πόντια από τον Τζάμψι. Πρώτο σκόρερ της Μακάμπι και πρώτος και του αγώνα μαζί με τον Γκάλι. 30-36 λοιπόν. 4 λεπτά και 21 δευτερόλεπτα ακόμα για να λήξει το ημίχρονο. Λιπηρίδης. Σέλερς. Γιαννάκης. Γιαννάκης στο μπάσιμο. Δεν μπορεί να ολοκληρώσει και να άλλος ένας ευνηδιασμός. Δεν ξέρω αν θα προλάβει ο Σέλερς. Είναι δύσκολα αυτά τα πράγματα. 30-38 με το κάρφωμα του Τζάμψι. 4 λεπτά και 3 δευτερόλεπτα ακόμα και νέο time out που παίρνει ο Λέσιτς. Βλέπετε εδώ τον Λάζαρο Λέσιτς με τους παίκτες του Άρη. Και αυτή είναι η βαθμολογία της προημιτελικής φάσης ως τώρα. Η αγωνιστική άρχισε χτες με το παιχνίδι Μπαρτσελώνα-Λιμόζ 84-76. Γι' αυτό και η Μπαρτσελώνα με τη Λιμόζ έχουν από 5 αγώνες στον πίνακα. Βλέπετε ότι ο Άρης έχει 6 βαθμούς. 2 είναι και 2 ήττες, όπως και η Leverkusen και η Pop 84 και η Μακάμπι μέχρι τώρα. Ενώ η Λιμόζ έχει τους 6 βαθμούς με ένα παιχνίδι παραπάνω. Γιαννάκης. Και ο Σβισέρφ εδώ. 30-38, 3 λεπτά και 50 ακόμα. Το φάουλ που καταλογίζεται από τον Ράντιτς πάνω στον Χάνφελντ. Το δεύτερο πάνω στον Γκάλι, ο οποίος έχει δικαίωμα για 2 βολές. Ξαναμπήκε ο Αγγελίδης στη θέση του Λιπηρίδη αυτή τη φορά. 2 βολές για τον Γκάλι που έχει 11 πόντους με 5 στα 9 σουτ συνολικά. Και εδώ ένα πλάνο από την εξέδρα που, όπως είπαμε, δεν είναι γεμάτη σήμερα. Δεν είναι πάνω από 3.000 οι φίλαθλοι που ήρθαν στο γήπεδο. 31-38 με την πρώτη βολή του Γκάλι που θα εκτελέσει μία ακόμα. Και τώρα 32-38 από τον Νίκο Γκάλι. Και εδώ οι άνθρωποι που κρατούν τα στατιστικά για το κανάλι μας. Τζάμψι, Γκόντες. Έχει μπει και ο Σιμς στο παιχνίδι με το 9, ο Βίλι Σιμς. Και αυτός έχει πάρει την Ισραηλινή υπηκότητα, Αμερικανός. Γιαννάκης, μετά το rebound του Αγγελίδη. Γκάλης. Γκάλης διεισδύει προς τα μέσα, φάουλ καθαρό από τον Σιμς. Μία συν μία βολές για τον Νίκο Γκάλι. Να ο Βίλι Σιμς με το 9 που διαμαρτύρεται. Σε αυτόν δόθηκε το φάουλ, είδατε τον Ράντιτς και ξαναβλέπετε τη φάση. Ο Γκάλης μπήκε προς τα μέσα και ο Σιμς που ήρθε εκεί έπεσε πάνω του πεντακάθαρα. Το πρώτο φάουλ του Σιμς και μία συν μία βολές για τον Νίκο Γκάλι. Που έχει τώρα ως τώρα 3 στις 4. Το βλέπετε άλλωστε. Άλλη μια άστοχη βολή για τον Γκάλι. Ο Γκάλης που είναι πρώτο σκόρερ της φάσης αυτής με 30,7 πόντους σε κάθε αγώνα. Τζάμψι, σουτ 3 πόντων, rebound του Αγγελίδη. Γιαννάκης. Ο Σόμπιν μπαίνει προς τα μέσα. Πολύ ωραίο καλάθι από τον Γιουγκοσλάβο. Πάρα πολύ ωραίο. Να εδώ ο Γκόραν Σόμπιν που επέδειξε αξιοθαύμαστη ευληγησία και ευκαινησία στη φάση αυτή. Και ο Σερβ ξανά στις οθόνες σας. Γκόντες, Σιμς. Η Μακάμπι με ένα πολύ κοντό σχήμα τώρα με ψηλότερο παίκτη των Χόρτον και με 4 περιφερειακούς παίκτες ουσιαστικά. Σιμς. Ο Χόρτον μένει προς τα μέσα, επιθετικό φάουλ βέβαια. Ο Σόμπιν στήθηκε εκεί και πήρε το φάουλ από τον Χόρτον που δεν διαμαρτυρήθηκε, η φάση ήταν καθαρή.
το δεύτερο φάουλ από τον Ed Horton. Να, ξανά η φάση. Ο Σόμπιν στήθηκε και πέσε πάνω του. Εδώ ο Horton. Και νέο time out από τον Σβίσαρ. Μισή λεπτά στο Αλεξάνδριο. 34-38 είναι το σκορ. Αφού τώρα μόλις ξανά έξω ο αγώνας. Γκάλης. Θα μειώσει ο Άρης και πάλι στο ένα καλάθι. Ενώ θα κλέψει και ο Γιαννάκης στην επαναφορά από τον Χόρτον. Γκάλης. Απέναντι σε ζώνη από ό,τι φαίνεται. Για να δούμε. Ο Γκάλης τον κυνηγάει μακριά από το καλάθι ο Τζάμψη. Η πάσα στον Σέλερς που είναι πολύ κοντά στο καλάθι. Αστοχή. Το rebound από τον ίδιο όμως. Και φάουλ που δεν σφυρίζεται. Ο Αγγελίδης στη συνέχεια καλάθι και φάουλ από τους Ισραηλινούς. Να εδώ ο Ντίνος Αγγελίδης που πέτυχε το πρώτο του καλάθι και ισοφάρισε 1 λεπτό και 54 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Πριν από 2 λεπτά ακριβώς η Μακάμπι προηγεί το 30-38. Βλέπετε τους παίκτες της να κάνουν ένα μικρό συμβούλιο, θα λέγαμε, μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Και τώρα ισοφαρίστηκε ενώ έχει δυνατότητα ο Άρης να περάσει και μπροστά με τη βολή του Αγγελίδη. Το φάουλ χρεώθηκε στον Σιμς και ήταν το δεύτερό του. 39-38 από τον Άρη. 1 λεπτό και 53 δευτερόλεπτα για το τέλος του πρώτου ημιχρόνου βέβαια. Γκόντες. Σιμς. Χάνφελ. Και φάουλ που έχει σφυριχθεί, δεν ακούστηκε το σφύριγμα. Σε ποιον όμως? Στον Αγγελίδη. Γελάει ο Αγγελίδης και καλά κάνει γιατί δεν έκανε τίποτα ο άνθρωπος. Δεν πάση περιπτώσει. Μία συν μία βολές για τον Άριελ Γκόντες. Ενώ ξαναμπαίνει στον αγώνα ο Λιπηρίδης και αυτός είναι ο Ντάνκο Ράντιτς που δέχεται διαμαρτυρίες του Γιαννάκη. Ο Αγγελίδης έχει 3 φάουλ και φεύγει από το παιχνίδι. Τον είδατε να κάθεται στον πάγκο. Και ο Γκόντες που έχει 3 πόντους και 2 φάουλ μέχρι τώρα. 39-39 ισοφαρίζει Μακάμπι. Και 39-40 από τον Άριελ Γκόντες που δίνει ξανά το προβάδισμα στη Μακάμπι. Είναι ανανεωμένη η Μακάμπι, έφυγαν μετά πολλά χρόνια τόσο ο Μαγκί που πήγε Σαραγώσα όσο και ο Μπάρλο που παίζει τώρα στον ΠΑΟΚ. Ενώ είδατε το καλάθι του Γκάλι. Γκόντες. Τζάμψη πάντα με τον Σέλερς από την αρχή του αγώνα. Ο Χάνφελντ στοχή από κοντά. 41-42, 1 λεπτό και 13 δευτερόλεπτα για το τέλος του ημιχρόνου. Αυτού του αμφίροπου πρώτου ημιχρόνου. Η Μακάμπι απροσδόκητα καλή εμφάνιση μέσα στο Αλεξάνδριο. Σέλερς. Τώρα έχει αναλάβει ο Σιμς τον Γκάλι. Γιαννάκης, Λιπηρίδης. Πάει προς το καλάθι και πολύ ωραία προσπάθεια. 43-42 από τον Βασίλη Λιπηρίδη. Νάτος φτάνει τους 5 πόντους. 42 δευτερόλεπτα. Ίσως τελευταία επίθεση του ημιχρόνου για τους Ισραηλινούς. Σιμς. Φάνηκε να χτύπησε λίγο ο Γκόντες κάπου στο βάθος. Συγκρούστηκε με τον Γιαννάκη. Να ο Γκόντες τώρα, δεν έχει τίποτα. Τζάμψη. Καλή άμυνα. Για να δούμε, θα προλάβουν να στάρουν οι Ισραηλινοί. Όχι, έχει τελειώσει ο χρόνος της επίθεσης. Με τα σφυρίγματα του κόσμου δεν ακούστηκε το σφύριγμα της γραμματείας. Πάντως οι διαιτητές το αντιλήφθηκαν. Έτσι δεν μετράει το καλάθι που πέτυχε ο Χόρτον. Άρης από τις κερκίδες. 43-42 και 19 δευτερόλεπτα για να λήξει το ημίχρονο. Όλα για τον Άρη. Γκάλης με τον Σιμς αντίπαλο. Πάντα Γκάλης, 10 δευτερόλεπτα ακόμα. Δεν ξέρω αν έχει δει το ρολόι ο Γκάλης. Σόμπιν, το σούτ από έξω. 45-42 από τον Σόμπιν και αυτό είναι το τελικό σκορ του πρώτου ημιχρόνου. Καθώς τώρα ακούγεται η κόρνα της γραμματείας. Πρώτο ημίχρονο λοιπόν εδώ στο Αλεξάνδριο. Άρης 45, Μακάμπι 42. Ο Μακάμπι προηγήθηκε με 8 πόντους πριν από λίγο, 30-38, αλλά το ξέσπασμα του Άρη στο τελευταίο τετράλεπτο τον έφερε 3 πόντους μπροστά. Και ενώ βλέπετε την γενική στατιστική των δύο ομάδων στα shoot, στα foul και τα rebound για το πρώτο ημίχρονο, σας αφήνουμε για λίγο, σε λίγο και πάλι στο Αλεξάνδρεια για το δεύτερο ημίχρονο. Λεπτό προηγείται της Μακάμπι με 45-42 σε αγώνα για την πέμπτη αγωνιστική του προημιτελικού γύρου του 34ου κυπέλλου των Τριών Ευρώπης. Ο Μέρσερ τώρα που έχει 3 φάουλ από το πρώτο ημίχρονο ξεκίνησε και πάλι στο δεύτερο στην πεντάδα της Μακάμπι και μείωσε 45-44. Ο Άρης παίζει με Γκάλι, Γιαννάκη, Σέλερς, Σόμπιν και Λιπηρίδη
ενώ οι Ισραηλινοί με Χάνφελντ, Λίπιν που μπήκε για πρώτη φορά στον αγώνα, Τζάμψι, Μέρσερ και Ρόαγιαλ. Γιαννάκης, Σέλερ σουτ 2 πόντων, από καλή θέση και το καλάθι 47-44. Καλή αρχή για τον Σέλερ όπως και στο πρώτο ημίχρονο. Έχει 12 πόντους ο Αμερικανός του Άρη. Τζάμψι στριφογυρίζει, καταλογίζεται φάουλ στον Σέλερς. Ήταν το πρώτο φάουλ του Μπραντ Σέλερς, παρότι είχε αναλάβει από την αρχή τη δύσκολη αποστολή στην άμυνα, το μαρκάρισμα του Ντορόν Τζάμψι. Ρόαγιαλ, Λίπιν, Τζάμψι κλείνεται πολύ σωστά, Λίπιν, Χεν Λίπιν, Μέρσερ, ο Τζάμψι βρέθηκε ξεμαρκάριστος από όλα αυτά τα screen. Γιαννάκης, Γκάλης, 47-44 προηγείται ο Άρης, 1 λεπτό μέσα στο δεύτερο ημίχρονο. Να ο Σερφ εδώ. Σέλερς, Γιαννάκης, ο Σόμπιν με τον Μέρσερ, ο Γκάλης με τον Χάνφελ για 3 πόντους. Rebound του Λιπηρίδη, πολύ εντυπωσιακό, αστοχή στο lay-up, αλλά με δεύτερη προσπάθεια ο Λιπηρίδης κάνει το 49-44, δίνει έναν αέρα 5 πόντων στον Άρη. Όλα αυτά με την έναρξη σχεδόν του δεύτερου ημιχρόνου. Λίπιν. Ο Ρόαγιαλ αστοχή, αλλά έχει χρεωθεί με φάουλ ο Γιαννάκης προηγουμένως. Είναι το τρίτο του φάουλ, τον βλέπετε εδώ πώς αντιδρά, πώς διαμαρτύρεται. Και ξαναβλέπετε τη φάση. Εδώ δόθηκε το φάουλ σε αυτή τη σύγκρουση του Γιαννάκη με τον Ρόαγιαλ. Λίπιν. Το καλάθι από τον Χάνφελντ, ενώ ο κόσμος ζητάει επιθετικό φάουλ πάνω στο Λιπηρίδη. 49-46 μετά από 2 λεπτά αγώνα. Γκάλης, Γιαννάκης για 3 πόντους. Rebound ποιος, ο Ρόαγιαλ τελικά. Πρώτο σουτ 3 πόντων, το τρίτο σουτ 3 πόντων του Γιαννάκη στο παιχνίδι. Γιαννάκης που έχει πετύχει ένα μόνο πόντο και δεν έχει ευστοχίσει καμία φορά εντός παιδιάς. 0 στα 5 σουτ. Ρόαγιαλ, Χάνφελντ, Λίπιν και φάουλ που δίνεται εκτός φάσης στον Σόμπιν. Βλέπετε τον Μέρσερ που πανηγυρίζει. Νομίζω ότι και τα 3 φάουλ που έχουν δοθεί στον Σόμπιν δόθηκαν εκτός φάσης. Λίπιν. Ρόαγιαλ με τον Γιαννάκη που έχει 3 φάουλ. Φοβάται το τέταρτο, είδατε. Ο Σέλερ διώχνει και ο Γκάλης. Και φάουλ του Λίπιν στην προσπάθεια του Γκάλη να περάσει. Να εδώ ο Χεν Λίπιν. Ο Γκάλης ζητάει σκεμμένο. Και βλέπετε τον Σαντσίς που δείχνει ποιος παίξει έκανε το φάουλ. Ο Χεν Λίπιν με το 10. Ο Λίπιν που μπήκε για πρώτη φορά στο δεύτερο ημίχρονο στην πεντάδα και έχει αναλάβει τον Γιαννάκη. Γκάλης. Γκάλης γυρίζει, περνάει στο Λιπηρίδη. Ο Λιπηρίδης θα μπορούσε να ολοκληρώσει εκεί. Λίπιν στον ευνηδιασμό με τον Γιαννάκη μπροστά του. Δύσκολο σουτ, 49-48. Μειώνει στον 1 πόντο ξανά η Μακάμπι. Γκάλης. Γκάλης δύσκολο σουτ, rebound του Σέλερς που κερδίζει το φάουλ εκεί από τον Ρόαγιαλ, από τον Μέρσερ. Αν είναι του Μέρσερ είναι το τέταρτο, αν είναι του Ρόαγιαλ επίσης το τέταρτο. Του Μέρσερ τελικά. Για να δούμε. Εδώ η φάση, το καθαρό φάουλ, πολύ καθαρό από τον Μέρσερ δεξιά. Είδατε ότι χτύπησε τα χέρια του Σέλερς, ο οποίος αποθεώνεται, επιθυμείται αν θέλετε από τον κόσμο. Να ο Σέλερς 12 πόντι, ένα φάουλ, 6 στα 9 σου 2 πόντων, ένα άστοχο τρίποντο. Και το σκορ στο 50-48 τώρα με 13 πόντους από τον Αμερικανό του Άρη. Μια βολή ακόμα, βλέπετε τον Ράντιτς. Ο Σέλερς 27 ετών, στους 2-12. Δεν αποκλείεται κάποια στιγμή να έχει βρεθεί και στο NBA αντίπαλος είτε με τον Ρόαγιαλ είτε με τον Φόρτον που έχουν παίξει για λίγο και οι δυο τους σε διάφορες ομάδες. Να ο Ρόαγιαλ και ο Μέρσερ εδώ. Τζάμψι.
Χάνφελντ με τον Λιπηρίδη. Ρόαγιαλ πολύ κοντά στο καλάθι από την ωραία πάσα του Χάνφελντ. 51-50. Ο Άρης εξακολουθεί να δυσκολεύεται στο να πάρει μια ικανοποιητική διαφορά. Γιαννάκης. Γκάλης, Σέλερς. Κοντά στο καλάθι, μπαίνει προς τα μέσα. Χάνει την μπάλα. Και δίνεται φάουλ στον Σέλερς. Μάλιστα. Ο Σαντσής έκρινε ότι δεν έγινε φάουλ πάνω στον Σέλερς στην προσπάθειά του και ότι έκανε ο Σέλερς επιθετικό στην προσπάθειά του να ξανακερδίσει. Ήταν το δεύτερο φάουλ του Αμερικανού του Άρη. Να ο Λέσιτς πολύ ανήσυχος και πώς να μην είναι. Μια εντός έδρας ήττα για τον Άρη, μια οποιαδήποτε εντός έδρας ήττα θα ήταν καταστροφή, τουλάχιστον όσο δεν κερδίζει εκτός έδρας ο Άρης. Και μέχρι τώρα ο Άρης έχει 2 ήττες σε 2 αγώνες εκτός έδρας, 2 νίκες σε 2 αγώνες στο γήπεδο του. Και βέβαια έχει κι άλλους 2 εντός έδρας αγώνες στη συνέχεια, συνεχόμενους με τη Λιμόζ και με τη Σκαβολίνη. Ο Χάνφελντ δίνει το προβάδισμα στην Μακάμπι. Να ο Χάνφελντ 51-52. Γκάλης. Έχει 17 πόντους ο Γκάλης μέχρι τώρα. Σέλερς. Λιπηρίδης. Πολύ μακριά από το καλάθι, δεν τον ακολουθεί εκεί ο Ρόαγιαλ. Γκάλης με τον Λίπιν τώρα. Ξεφεύγει ο Γκάλης, πολύ κακό σουτ όμως. Το rebound από τον Σέλερς που κάνει καλή δουλειά. Και το καλάθι από τον Μπραντ Σέλερς που δεν είχε αντίπαλο εκεί. Νάτος. 53-52. Ένα όπλο που πρέπει να εκμεταλλευτεί ο Άρης σήμερα. Άλλωστε, ο προσωπικός αντίπαλος του Σέλερς, ο Τζάμς, είναι πολύ πιο κοντός και δεν έχει και ιδιαίτερη έφεση στην άμυνα. Ρόαγιαλ. Βήματα εκεί που δεν σφυρίζονται. Εν πάση περιπτώσει, ο Ρόαγιαλ φτάνει στο καλάθι. 53-54 από τον Ντόναλντ Ρόαγιαλ. Ο Χρήστος Μιχαηλίδης, εξάδα πρόεδρος του Άρη. Σόμπιν. Λάθος, όμως κερδίζει ο Λιπηρίδης και φτάνει στο καλάθι 55-54. Ο Λιπηρίδης εκμεταλλεύτηκε την αδράνεια των Ισραηλινών στην λίγο ρυψοκίνδυνη πάσα του Σόμπιν. 55-54 λοιπόν με 11 πόντους από τον Λιπηρίδη. Είδατε τον Χόρτον που θα ξαναμπεί σε λίγο. Τζάμψι 55-56. Επιμένει η Μακάμπι. Γκάλης. Γκάλης με τον Χάνφελντ. Γυρίζει ο Γκάλης και φτάνει σε ένα πολύ δύσκολο καλάθι. 57-56. Να ο Γκάλης που έφτασε στο καλάθι με διαδοχικές προσποιήσεις. Και οι σκόρες: Γκάλης 17, Σέλερς 16, Χάνφελντ και Τζάμψι 15, Ρόαγιαλ 11. Οι 5 πρώτες σκόρες του αγώνα. Ρόαγιαλ, Μέρσερ, Τζάμψι με τον Σέλερς να τον ακολουθεί παντού. Χάνφελντ με τον Γιαννάκη. Το rebound του Λιπηρίδη πολύ ωραία. Γιαννάκης προσπαθεί να σπρώξει στον ευνηδιασμό. Η πάσα στον Γκάλη. Νέο άστοχο σούτ από τον Γκάλη. Μέρσερ. Ο Γκάλης φαίνεται λίγο εκνευρισμένος. Τζάμψι. Επιθετικό φάουλ. Όχι, το δίνει ανάποδα ο Σαντσής. 57-56. Να ο Λιπηρίδης. Πάνε και να πέφτει πάνω του ο Τζάμψι. Ο Σαντσής λέει ότι κινήθηκε τελευταία στιγμή ο Λιπηρίδης. Για να ξαναδούμε. Ο Λιπηρίδης πάει τώρα κοντά στον Τζάμψι. Και βέβαια καθαρό επιθετικό φάουλ. Και πολλές αποδοκιμασίες από τον κόσμο. Βγήκε ο Μέρσερ από το παιχνίδι, πέρασε ο Χόρτον στη θέση του. Το φάουλ ήταν το τρίτο και για τον Λιπηρίδη. Ενώ 4 έχει μόνο ο Μέρσερ. Rebound του Σόμπιν. Γκάλης. Γκάλης γυρίζει. Πάει να περάσει τον Σέλερς. Το rebound του Σόμπιν προς τη μήνα, αλλά μαζεύει στη συνέχεια ο Λίπιν. Μακάμπι προσπαθεί να τρέξει, πάσα του Λίπιν στο Τζάμψι που δεν έχει πρόβλημα εκεί. 57-58, 13 λεπτά και 5 δευτερόλεπτα ακόμα. Κάποια παγωμάρα στο Αλεξάνδριο, αφού η Μακάμπι δεν φαίνεται να το βάζει κάτω. Λιπηρίδης, Γιαννάκης. Φάουλ του Λίπιν πάνω στον Γιαννάκη και νέες αποδοκιμασίες επειδή διαμαρτυρήθηκε ο Λίπιν. Ο Σαντσής εδώ. Το δεύτερο φάουλ από τον Χεν Λίπιν. Το τρίτο ομαδικό της Μακάμπι, ενώ έχει 5 ο Άρης στο δεύτερο ημίχρονο. Γιαννάκης. Γκάλης. Προσπαθεί να του κάνει screen εκεί ο Λιπηρίδης. Ο Γκάλης πάντα με την μπάλα, με τον Χάνφελντ κοντά του την αρχή του αγώνα.
59-58 με τον Γκάλι να φτάνει τους 21 πόντους με ποσοστό ευστοχίας ακριβώς το 50%. 8 στα 16. Και ο Λεύσιτς. Λίπιν. Χάνφελ. Λίπιν. Ρόαγιαλ. Ο Άρης γύρισε σε ζώνη, έτσι φαίνεται. Κάνει την μπάλα ο Ρόαγιαλ, μαζεύει ο Σέλερς και μετά ο Σόμπιν. Γκάλης. Φαίνεται να έχει χτυπήσει λίγο ο Λιπηρίδης. Στο μεταξύ ο Γκάλης κερδίζει το φάουλ. Δικαίωμα για 2 βολές στον Νίκο Γκάλη, που διαμαρτύρεται στο Σαντσίς, μάλλον για προηγούμενη φάση. 2 βολές λοιπόν για τον Γκάλη. Το φάουλ χρεώθηκε στον Τζάμψικ, ήταν το δεύτερο του. 11 λεπτά και 59 δευτερόλεπτα. Ο Άρης προηγείται της Μακάμπι με το πολύ εύθραυστο 59-58. Να ο Γκάλης, 21 πόντι, βλέπετε τα ποσοστά του. Και άλλη μία άστοχη βολή, 3 στις 6. Χειροκροτήματα, ακούτε, προσπαθούν να ενθαρρύνουν οι οπαδοί του Άρη τον Γκάλη. 60-58. Λίπιν. Καθαρή ζώνη 3-2 για τον Άρη. Ο Χάνφελντ ισοφαρίζει 60-60. Βλέπετε και το σκορ. Ο Γκάλης. Ο Γκάλης προσπαθεί να πάρει την κατάσταση πάνω του. Αστοχή όμως το rebound του Χόρτον. Λίπιν, γύρισαν οι παίκτες του Άρη. Ο Λίπιν πάει να ξεφύγει από τον Γιαννάκη που του κλείνει το δρόμο. Αμαρκάριστος ο Τζάμψι, δεν θα στοχίσει. Είναι ένας μεγάλος σουτέρ αυτός ο Τζάμψι. 60-63. Στο 29. Μένουν 11 λεπτά και 8 δευτερόλεπτα τώρα. Γκάλης. Σέλερς. Ο Λέσιτς ετοιμάζει ξανά τον Αγγελίδη. Σόμπιν, το σούτ απ' έξω. Rebound του Τζάμψι. Θα κλέψει ο Γιαννάκης. Θα κλέψει ο Γιαννάκης. Και η μπάλα υπέρ του Άρη, αφού βγήκε από τα πόδια του Λίπιν, όπως λέει ο Σαντσίς, ήταν εκεί μπροστά ο Ισπανός και είδε καθαρά τη φάση. Ο Λέσιτς βάζει τον Αγγελίδη στη θέση του Λιπηρίδη. Ψάχνοντας ίσως για ένα παίκτη που μπορεί να δώσει περισσότερες λύσεις στην επίθεση τουλάχιστον. Γκάλης. Προσποιήσεις, μπαίνει προς τα μέσα, εκεί δεν αστοχεί. 62-63. Ο Γκάλης έχει 24 πόντους. Λίπιν, μέσα σε αποδοκιμασίες. Η ζώνη εγκαταλείφθηκε πολύ γρήγορα. Ο Γκάλης πήγε να κλέψει, αλλά δεν βρέθηκε κάποιος να ολοκληρώσει. Από κοντά ο Χόρτον κάνει το 62-65. Να ο Εντ Χόρτον εδώ, 25χρονος αυτός Αμερικανός. Και επιθετικό φάουλ του Αγγελίδη. Επιθετικό φάουλ δίνεται στον Ντίνο Αγγελίδη εκτός φάσης και τώρα έχει 4 φάουλ ο Αγγελίδης. Για να ξαναδούμε εδώ τη φάση. Ο Αγγελίδης εκεί πήγε να κάνει το screen, έσπρωξε λίγο τον Λίπιν, εκεί δόθηκε το φάουλ. Στα μισά του δευτέρου ημιχρόνου η Μακάμπι προηγείται 62-65. Λίπιν. Τζάμψι σου 3 πόντων. 62-68 από το τρίποντο του Τζάμψι, το τρίτο του. 62-68 λοιπόν στους 6 πόντους για πρώτη φορά στο δεύτερο ημίχρονο η διαφορά για την Μακάμπι. Σόμπιν. Για να δούμε πώς θα αντιδράσει ο Άρης. Γιαννάκης. Κερδίζει το φάουλ, δεν πετυχαίνει και το καλάθι. Τρίτο φάουλ του Λίπιν, νάτος εδώ που διαμαρτύρεται. 2 βολές για τον Παναγιώτη Γιαννάκη. Και εδώ ο Ράντιτς που δείχνει 2 βολές. 2 βολές λοιπόν για τον Παναγιώτη Γιαννάκη που έχει πετύχει έναν μόλις πόντο μέχρι τώρα. Και έχει 3 φάουλ όπως βλέπετε. Αστοχή και στη βολή. 62-67 είναι το σκορ. Έχει δοθεί φαίνεται για 2 πόντους στο προηγούμενο καλάθι του Τζάμψι. 63-67 με την μία βολή του Γιαννάκη. 9 και 39 ακόμα. Ο Λίπιν προσπαθεί να ροκανίσει λίγο το χρόνο. Περνάει προς τα μέσα. Θα τον σταματήσει. Πολύ ωραία Σόμπιν που γυρίζει και στον Γκάλι ολοκληρώνοντας.
Γκάλης προσπαθεί να φύγει στον ευνηδιασμό. Του κλέβει την μπάλα ο Χόρτον, αλλά εκεί είναι μόνο ο Σόμπιν. Γιαννάκης. Ωραία πάσα στον Αγγελίδη που είχε έτοιμο το καλάθι στο πιάτο. 65-67 από το καλάθι του Ντίνου Αγγελίδη που φτάνει τους 5 πόντους. Λίπιν και τα σφυρίγματα πιο δυνατά παρά ποτέ στο σημερινό παιχνίδι. Λίπιν, Ρόιαλ. Προσπαθεί να κερδίσει ο Γιαννάκης. Χάνφελντ, Τζάμψι με τον Σέλερς. Χόρτον. Ωραία πάσα και το καλάθι από τον Χάνφελντ. 65-69. Να εδώ ο Ναντάβ Χάνφελντ που έχει πετύχει 21 πόντους. Πολύ μεγάλη ζημιά έχει κάνει αυτός ο Χάνφελντ. Αγγελίδης. Γκάλης. Γκάλης πάντα μπαίνει προς τα μέσα. Αστοχή εξ επαφής, αλλά με το follow αυτό του Σέλερς το σκορ γίνεται 67-69. Να ο Σέλερς φτάνει τους 16 πόντους με το καλάθι αυτό. Οι δύο προπονητές έχουν κρατήσει όλα τους τα time out και αργότερα, αφού το φινάλε προμηνύεται αμφίροπο, συγκλονιστικό. Και ας ευχηθούμε να μην είναι έτσι, να καταφέρει ο Άρης να πάρει μια διαφορά κάποια στιγμή, γιατί δεν χρειάζεται καν δύο χτύπια και μέσα στο Αλεξάνδριο. Λίπιν, Χάνφελντ. Και επιθετικό φάουλ που κερδίζει ο Σόμπιν από τον Χόρτον που διαμαρτύρεται. Ο Σόμπιν που κάνει πολλή δουλειά αθόρυβα, κλείνει τρύπες, μπαλώνει κενά. Να εδώ ο Ράντιτς που δείχνει το νούμερο 13 και ξαναβλέπετε τη φάση με τον Χόρτον να πέφτει πάνω στον Σόμπιν, να τον σπρώχνει με το αριστερό χέρι. 67-69 και μπάλα για τον Άρη που έχει τώρα την ευκαιρία να ισοφαρίσει ξανά. Ενώ πριν από 2 λεπτά η Μακάμπι προηγείται με 5 πόντους. Αυτή είναι η πρώτη rebounder στο αγώνα, με το Λιμπηρίδη να έχει 8, το Χόρτον 6, Σέλερς 6, Σόμπιν 5 και Γκόντες 4. Ο Γκόντες που δεν έχει παίξει καθόλου στο δεύτερο ημίχρονο. Έκλεψε εδώ ο Ρόγιαλ, αλλά του ξαναπήρε την μπάλα πολύ ωραία ο Σέλερς. Γιαννάκης, Γκάλης. Γκάλης πάντα. Γιαννάκης μπαίνει προς τα μέσα και το πρώτο του καλάθι εντός παιδιάς. Να ο Παναγιώτης Γιαννάκης που σπάει η γκίνια του, ελπίζω, με αυτό το καλάθι. 69-69, 7 λεπτά και 26 δευτερόλεπτα. Και ακούτε τι γίνεται στο Αλεξάνδριο από τους οπαδούς του Άρη που προσπαθούν να αποθαρρύνουν τους Ισραηλινούς. Λίπιν. Τζάμψι. Rebound από ποιον? Το κέρδισε ο Τζάμψι πάλι. Νέο άστοχο σούτ. Και η μπάλα από αυτό το δύσκολο follow του Χόρτον θα πέσει στο καλάθι του Άρη. Ασφαλώς τυχερό καλάθι από τον Χόρτον, αλλά θα μπορούσε και κάποιος να πάρει το αμυντικό rebound εκεί. Ο Χόρτον ήρθε από πίσω και έκανε το follow. Γκάλης αποφεύγει τον Χάνφελντ που πήγε να κλέψει με αυτό το πλονζόν. Γκάλης στον Σέλερς. Πολύ ωραίο καλάθι του Αμερικανού. 71-71. 6 λεπτά και 49. Να εδώ ο Μπραντ Σέλερς. Ρόγιαλ. Και νέα σφυρίγματα. Λίπιν. Ρόγιαλ με τον Γιαννάκη. Γυρίζει ο Ρόγιαλ. Rebound. Επιθετικό φάουλ. Όχι, το φάουλ δίνεται στον Σόμπιν. Ο Σαντσίς δίνει το φάουλ στον Σόμπιν. Να εδώ ο Ισπανός. 71-71, 6 λεπτά και 33 δευτερόλεπτα για το τέλος και τέταρτο φάουλ του Σόμπιν. Ξαναβλέπετε εδώ που δόθηκε το φάουλ. Και ακούτε τις αποδοκιμασίες του κοινού. Ο Σέρφ επαναφέρει τον Μέρσερ, ενώ βάζει και ο Λέσιτς τον Λιπηρίδη στη θέση του Σόμπιν που έχει 4 φάουλ. 4 έχει ο Αγγελίδης και 4 έχει ο Μέρσερ για την Μακάμπι. 7 ομαδικά για τον Άρη στο δεύτερο ημίχρονο, 6 για τη Μακάμπι και κάποιες ύβρις στα αγγλικά για τον Σαντσίς. Χάνφελντ, λάθος του Χάνφελντ, κλέβει ο Γκάλης εκεί και έχει μόνο τον Λίπιν μπροστά του. Ο Γκάλης θα περάσει εύκολα και θα φτάσει διαπεριπάτου στο καλάθι. 73-71, ο Άρης μπροστά μετά από πολλή ώρα. 6,5 λεπτά πριν το τέλος. Να ο Γκάλης που έτυχε το τελευταίο καλάθι. Λίπιν. Ρόιαλ. Ο Ρόιαλ με τον Γιαννάκη αντίπαλο και βήματα που κάνει ο Ρόιαλ και σφυρίζει αυτή τη φορά ο Σάντσις. Αμέσως παίρνει το πρώτο time out στο δεύτερο ημίχρονο ο Σβίσερ. 73-71, 6 λεπτά και 5 δευτερόλεπτα ακόμα. Βλέπετε στις οθόνες σας τους πρώτους σκόρες. Ο Γκάλης προηγείται με 26, ο Τζάμψι έχει 22. Και τώρα Λιπηρίδης. Γκάλης. Γκάλης με αντίπαλο τον Χάνφελντ.
Δίνει στον Λιπηρίδη που μπαίνει προς τα μέσα και κάνει με τη σειρά του βήματα. Η μπάλα ξανά για τη Μακάμπι. 73-71. 5 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα για το τέλος. Ήταν τώρα μια ευκαιρία για τον Άρη να πάρει κάποια διαφορά σχετικής ασφάλειας 4 πόντων. Λίπιν, Τζάμψι, κλείνεται, το φάουλ δίνεται στον Σέλερς ή στον Αγγελίδη. Μάλλον στον Σέλερς, ναι. Στον Σέλερς λέει ο Ράντιτς ότι ο Αμερικανός άπλωσε το πόδι του εκεί για να κλείσει την είσοδο του Τζάμψι. Το 8ο φάουλ του Άρη, μία συν μία βολές για τον Ντορόν Τζάμψι, ενώ η Μακάμπι έχει 6. Ο Σβισέρφ εδώ ήταν ο προπονητής της Μακάμπι το 87 σε έναν άλλο τελικό Grand Prix με αντίπαλο την Tracer που έχει κερδίσει τότε. 73-72. Η Μακάμπι έχει κερδίσει 2 και όλα τριών, το 77 και το 81, ενώ έχασε και 3 συνεχόμενους τελικούς στο δεύτερο μισό της δεκαετίας του Διανίου. 73-73, ισοφαρίζει ο Τζάμψι ξανά. Νάτος, ο Τζάμψι έχει πετύχει 24 πόντους. Δεν ενοχλήθηκε και πάρα πολύ από το μαρκάρισμα του Σέλερς. Τα ποσοστά του άλλωστε είναι πολύ ψηλά. Γιαννάκης. Γκάλης. Γκάλης σου 3 πόντων. Ναι, η μπάλα θα πέσει στο καλάθι. 76-73 μπροστά ο Άρης. Ήταν μια πολύτιμη ανάσα, ένα φιλί ζωής θα λέγαμε αυτό το τρίποντο για τον Άρη. 76-73. Το πρώτο τρίποντο του Άρη στο παιχνίδι. Χάνφελ. Τζάμψι. Σου 3 πόντων. Rebound από τον Σέλερς που πήγε να χάσει αλλά μάζεψε τελικά την μπάλα. Ο Τζάμψι δεν μπόρεσε να ανταποδώσει το τρίποντο υπό την πίεση του Λιπηρίδη εκεί. Γκάλης. Να δούμε αν ο Άρης θα μπορέσει να πετύχει τώρα ένα καλάθι, να φύγει τουλάχιστον από την απόσταση βολής, στην οποία είναι εδώ και πολλή ώρα. Γκάλης βγήκε ο Ρόαγιαλ κοντά του. Ο Ρόαγιαλ που δίνει βοήθεια σε όλους στην άμυνα. Ο Σέλερς προς τα μέσα. Ο Λιπηρίδης σου ξεμαρκάριστος. Rebound του Γιαννάκη που προσπαθεί να γυρίζει και κερδίζει τελικά την μπάλα από τον Ρόαγιαλ που έσπευσε και αυτός εκεί. Η μπάλα από πλάγια ξανά για τον Άρη. Χάρη στην παλικαρίσια προσπάθεια του Παναγιώτη Γιαννάκη να κερδίσει το επιθετικό rebound. 4 λεπτά και 24 δευτερόλεπτα. 76-73. Αυτός είναι ο Ντάνιελ που μπαίνει για πρώτη φορά στο παιχνίδι. Πρώτη φορά λοιπόν ρίχνει ένα παίκτη στο παιχνίδι ο Σέρτ 4,5 λεπτά πριν από το παιχνίδι. Γιαννάκης. Ο Γκάλης πάντα με τον Χάνφελντ μπροστά του. Νέο σουτ 3 πόντων. Ναι, 79-73. Ο Άρης με τα 2 τρίποντα του Γκάλη φτάνει σε μια διαφορά 6 πόντων. Και να ο κόσμος εδώ που ενθουσιάζεται. Λίπιν. 4 λεπτά ακόμα. Ο Ντάνιελ περνάει στον Τζάμψι, τον σταματάει ο Σέλερς. Πάλι Τζάμψι και φάουλ που καταλογίζει ο Σαντζής στον Σέλερς, κρίνοντας ότι έσπρωξε με το σώμα του ο Σέλερς τον Ισραηλινό. Μία συν μία βολές για τον Ντορόν Τζάμψι. Ήταν το 4ο φάουλ του Σέλερς. Και ακούτε τον κόσμο να επιθυμεί τον Σέλερς. Κάνει καλές εμφανίσεις τελευταία. Σήμερα έχει 20 πόντους, 7 rebound. Ο Τζάμψι στις βολές έχει 24 πόντους ως τώρα. Και τώρα 25, 79-74, 3 λεπτά και 53 δευτερόλεπτα ακόμα. Τα 2 τρίποντα του Γκάλη ίσως αποδειχθούν καθοριστικά για την έκβαση του παιχνιδιού. Και μακάρι να είναι έτσι. Τζάμψι. 79-75. Γιαννάκης. Να ο Γιαννάκης που με αργό ρυθμό κατεβάζει την μπάλα. Διαφορά στους 4 πόντους, 3 λεπτά και 44 δευτερόλεπτα για το τέλος. Γκάλης. Γκάλης πάντα περνάει προς τα μέσα, κλείνεται από πολλούς παίκτες, αστοχεί το rebound. Προσπαθεί ο Σόπινγκ και κερδίζει το τζάμπολ από τον Χάνφελ. Ενώ εκεί δεν μπορώ να καταλάβω κάποιος εκνευρισμός ανάμεσα στον, να βλέπετε εδώ, τον Ντάνιελ που έτρεξε και έπιασε από τα χέρια τον Σέλερς, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Και έχουμε time out από ό,τι φαίνεται, ενώ οι μισοί παίκτες είναι ακόμα μέσα στο πραγματικό χώρο. Time out τέλος πάντων. Και το παιχνίδι θα ξαναρχίσει με το τζάμπολ ανάμεσα στον Γκόραν Σόμπιν και αν θυμάμαι καλά ήταν ο Ντάνιελ που διεκδίκησε και την μπάλα, ή ο Χάνφελ.
Ο Χάνφελντ. Το 4. Υπάρχει πάντα κάποιος εκνευρισμός μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Δεν μπορώ να καταλάβω τι θέλησε ο Ντάνιελ προηγουμένως και τι έπεσε πάνω στον Sellers. Εν πάση περιπτώσει, ο Σόμπιν θα κερδίσει. Όχι, μπάλα στους Ισραηλινούς. Και πάσα ευνηδιασμού του Τζάμψη του Λίπιν στο Τζάμψη που φτάνει στο καλάθι. 79-77. Μειώνει ξανά η Μακάμπι. 3 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα. Ο Γκάλης με τον Χάνφελντ. Ο Γκάλης βρίσκει τον Ντάνιελ μπροστά του. Έχει δοκιμάσει συνδυασμένες άμυνες ο Σέρβ στο δεύτερο ημίχρονο αυτό. Γκάλης πάντα. 5 δευτερόλεπτα ακόμα. 4. Πρέπει να σουτάρει κάποιος. Ο Sellers θα καρφώσει πολύ εντυπωσιακά και θα πάρει και φάουλ από τον Χάνφελντ. Βλέπετε πώς κάνει ο Sellers και αν μη τι άλλο μετά από αυτό δεν μπορεί να τον ξανακατηγορήσει για αδιαφορία ο Λέσιτς όπως είχε κάνει μετά το μάτς του Leverkusen. Να ο Sellers που κάρφωσε με πολύ δύναμη και πήρε και το φάουλ από τον Χάνφελντ. Και όλο το γήπεδο αποθεώνει τώρα τον Brad Sellers. Να ο κόσμος του Άρη εδώ. 81-77, 2 λεπτά και 51 δευτερόλεπτα. Ο Sellers έχει 22 πόντους, 7 rebound, 1 assist, ένα κλέψιμο και 4 φάουλ πάνω στον Τζάμψη. 82-77 στους 5 πόντους ξανά ο Άρης με αυτό το έμεσο τρίποντο του Brad Sellers. Λίπιν. Λίπιν στον Τζάμψη που βγαίνει από τα screen, σουτάρει για 3 πόντους υπό πίεση. Rebound του Sellers που δεν μπορεί να συγκρατήσει όμως. Στη συνέχεια ο Ντάνιελ κερδίζει και τέταρτο φάουλ του Γιαννάκη. 1-1 βολές για τον Μότι Ντάνιελ. Ο Γιαννάκης που τον βλέπετε πεσμένο στον αγωνιστικό χώρο, ελπίζω να μην τραυματίστηκε. Πήγε να κερδίσει την μπάλα από τον Ντάνιελ που τον χτύπησε και λίγο άθελά του και χρεώθηκε με το τέταρτο του φάουλ. Ο Γιαννάκης στο έδαφος. Λέγαμε και στην αρχή της μετάδοσης ότι ο πόλεμος που ξέσπασε και στον κόλπο και η πιθανή ανάμειξη του Ισραήλ σε αυτόν είχαν προκαλέσει αρχικά πανικό στις διοκτικές αρχές εδώ. Με αποτέλεσμα να ανακύψει σήμερα το πρωί ακόμα και ενδεχόμενο αναβολής του αγώνα, καλού κακού που λένε, ενώ ξαναβλέπετε τη φάση. Τελικά επικράτησε βέβαια η άποψη να γίνει κανονικά το μάτς, με μόνη διαφορά τον πολλαπλασιασμό των μέτρων ασφαλείας τόσο από πλευράς ελληνικών αρχών τόσο και από τους Ισραηλινούς. Όλοι όσοι μπήκαν στο γήπεδο υπέστησαν ξενυχιστικά λεπτομερή σωματικό έλεγχο. 82-78. Ο Ντάνιελ ευστόχησε στη μία μόνο βολή. Ο Ράντιτς διακόπτει το παιχνίδι για να προσφερθούν οι πρώτες βοήθειες στον Γιαννάκη που έχει χτυπήσει στην μύτη και έχει ματώσει. Έχει γίνει σχεδόν καθεστώς φέτος να τραυματίζονται στο πρόσωπο επέκτες του Άρη. Θυμάστε ότι και ο Γκάλης είχε χτυπήσει στα μάτια στην Βαρκελόνη και ο Sellers επίσης στα μάτια στο παιχνίδι με τον Παπάγου. Ο Γιαννάκης και αυτός στα μάτια και στη μύτη στο Περιστέρι. Γκάλης. 82-78, 2,5 λεπτά ακόμα. Ο Γιαννάκης παίζει με ένα βαμβάκι στη μύτη, στο στόμα. Γκάλης. Στριφογυρίζει, να δούμε αν θα προσπαθήσει και το να ολοκληρώσει μόνος του. Γιαννάκης στριφογυρίζει, μπαίνει προς τα μέσα. Καλάθι και φάουλ. Εκπληκτική προσπάθεια του Παναγιώτη Γιαννάκη, 84-78 και μία βολή. Βλέπετε τον Γιαννάκη αιμόφυρτο, αφού τον χτύπησε στη μύτη ο Ντάνιελ σε μια προηγούμενη φάση, ενώ του έκανε και εδώ φάουλ ο Μότι Ντάνιελ. Μια συμπληρωματική βολή για τον Γιαννάκη και το time out το παίρνει αυτή τη φορά ο Σβίσερφ, ενώ ξαναείδατε την προηγούμενη φάση. Και η Μακάμπι, αν κερδίσει ο Άρης, θα είναι η έκτη νίκη του στους 14 αγώνες με την Μακάμπι, ενώ ο Σέρβ ζητάει να αντικατασταθεί ο Γιαννάκης, ο οποίος έχει χτυπήσει στο πρόσωπο, να επιβληθεί δηλαδή η αντικατάστασή του. Πάση περιπτώσει, να δω οι παίκτες του Άρη. Κάπου στο βάθος ο Μιχάλης Ρωμανίδης, ο οποίος συμπεριλήφθη για πρώτη φορά σήμερα στη δεκάδα μετά από 2 μήνες. Είχε τραυματιστεί σε κάποια προπόνηση της Εθνικής Ελπίδας. Ενώ ακούτε και τον Σέρφ να δίνει στα αγγλικά οδηγίες στους παίκτες του. Τόσοι άλλους πιο πολύ είναι αγγλόφωνοι. Και επιστροφή στον αγωνιστικό χώρο. Βλέπετε κάποια στατιστικά. Ο Άρης που έχει αποκτήσει μια κυριαρχία στα rebound. Τα 12 επιθετικά έχει ανανεώσει πολλές επιθέσεις. Στα υπόλοιπα υπάρχει κάποια ισορροπία. Ο Γιαννάκης στην βολή.
Και 85-78, 2 λεπτά και 12 δευτερόλεπτα ακόμα. Να ο Παναγιώτης Γιαννάκης που έφτασε τους 7 πόντους με αυτή τη βολή. Τζάμψι, σουτ 3 πόντων. Rebound από τον Γκάλι που γυρίζει στα τυφλά. Εκεί είναι ο Τζάμψι. Λίπιν. Σουτ 3 πόντων του Ντάνιελ μέσα σε αποδοκιμασίες. Νέο rebound του Τζάμψι. Και επιτέλους ένα αμυντικό rebound από τον Αγγελίδη. Να δούμε τώρα 1 και 45, 85-78. Αν ο Άρης πετύχει καλάθι και η διαφορά πάει στους 9 πόντους, τα πράγματα πλουστεύονται. Ο Γκάλης μπαίνει προς τα μέσα και φάουλ που καταλογίζεται στον Ντάνιελ. Ναομότι Ντάνιελ, δικαίωμα για 1-1 βολές στον Νίκο Γκάλη. Ήταν το ένα το ομαδικό φάουλ της Μακάμπι στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Γκάλης λοιπόν θα εκτελέσει 1-1. Να οι οπαδοί του Άρη εδώ ενθουσιασμένοι. Ξεπέρασαν αυτό το μούδιασμα που υπήρχε μετά τα πρώτα 30 λεπτά όπου η Μακάμπι ακολουθούσε σταθερά στο σκορ. 1 λεπτό και 38 δευτερόλεπτα, 86-78. Ο Άρης φαίνεται κοντά στη νίκη, αλλά ακόμα δεν έχει κρυφθεί βέβαια το παιχνίδι. 87-78 με τον Γκάλι που έχει φτάσει τους 34 πόντους τώρα. Λίπιν, σου 3 πόντων, 87-81. Μένει 1 λεπτό και 25 δευτερόλεπτα. Πιέζουν σε όλο το γήπεδο τώρα οι Ισραηλινοί. Βλέπετε τι γίνεται και φάουλ που κάνει ο Λίπιν στον Γιαννάκη. Εδώ ο Χεν Λίπιν και ο Σαντσής, ο χαμογελαστός του δείχνει τη σφύριξε. 1-1 βολές για τον Παναγιώτη Γιαννάκη. Η μύτη του εξακολουθεί να τρέχει αίμα. 87-81 με τον Γιαννάκη να πηγαίνει πάλι στην γραμμή των φάουλ, τον βλέπετε. 88-81, 1 λεπτό και 25 δευτερόλεπτα. Ο Γιαννάκης που δεν είχε φανεί καθόλου στα πρώτα 30-32 λεπτά ετευλήθη σε αποφασιστικό παίκτη, σε παίκτη κλειδί αν θέλετε για τον Άρη στη συνέχεια. Λίπιν. Πάλι Λίπιν, Χάνφελ. Λίπιν τον έχει ακολουθήσει ο Αγγελίδης εκεί έξω. Ο Λίπιν πάει να ξεφύγει, δίνει στον Χάνφελ που σουτάρει υποπίεση για 3 πόντους. Rebound από τον Τζάμψι, ο οποίος όμως γυρίζει την μπάλα στο πίσω μέρος του ταμπλό. Και έτσι μπάλα ξανά για τον Άρη. 1 λεπτό και 5 δευτερόλεπτα ακόμα. Ο Άρης φαίνεται πάρα πολύ κοντά στην νίκη πια. Προηγείται 89-81. Ο Λέσιτς παίρνει ένα ακόμα time out, το τελευταίο του αγώνα. Να εδώ ο Σβίσερ. 89-81, 1 λεπτό και 5 δευτερόλεπτα. Ανακούφιση ασφαλώς στις κερκίδες. Θα ήταν πραγματικά μεγάλη ζημιά μια εντός έδρας ήττα για τον Άρη σε αυτό το σημείο. Ο Άρης που στη συνέχεια έχει μέσα την Λιμόζ, μέσα την Σκαβολίνη, έξω την Kingston και άλλα 2 εντός έδρας παιχνίδια διαδοχικά με την Μπαρσελόνα και τη Λεβερκούζεν. Ασφαλώς αυτά τα 5 παιχνίδια θα κρίνουν αν θα πάει στο Παρίσι. Με 5 νίκες βέβαια δεν υπάρχει περίπτωση πια να μείνει απ' έξω. Η αγωνιστική άρχισε χτες με τον αγώνα Μπαρσελόνα-Λιμόζ όπως είπαμε, 84-76. Ενώ αυτή την ώρα παίζουν στο Crystal Palace η Kingston με Σκαβολίνη. Ένα σπουδαίο μάτς, αν οι Ιταλοί κερδίσουν και εκεί πλέον δύσκολα θα χάσουν την πρόκριση. Και παίζουν ακόμα στο split Pop 84 εναντίον Leverkusen. Να οι πρώτοι σκόρες, Γκάλης 34, Τζάμψι 28, Σέλερς 23, Χάνφελντ 19 και ο Ρόιαλ που σύγχυσε στο δεύτερο ημίχρονο 11. Γκάλης 89-81, 1 λεπτό ακόμα. Σέλερς. Προσπαθούν να κάνουν φάουλ οι παίκτες της Μακάμπι. Μήπως και αστοχίσουν οι παίκτες του Άρη στις βολές. Γκάλης. Τον παρακολουθεί ο Λίπιν. Σόμπιν. Άρχισαν και τα όλε. Γκάλης πάντα. Οι παίκτες του Άρη έχουν πιάσει τις 4 γωνίες. Γιαννάκης. Γκάλης. Δύσκολο καλάθι. Όχι, η μπάλα πέφτει εκτός καλαθιού, αλλά ολοκληρώνει ο Σέλερς 91-81. Στους 10 πόντους για πρώτη φορά η διαφορά. Είδατε τον Μπραντ Σέλερς που έκανε μεγάλο παιχνίδι. Έφτασε τους 25 πόντους με 11 στα 16 σουτ. Ενώ έχει και 9 ριμπάουνα τα οποία τα 6 επιθετικά. Πώς μπορεί να αξιοποιηθεί αυτός ο Σέλερς. Λίπιν, Τζάμψι, Μέρσερ, αστοχή, ριμπάουντ του Αγγελίδη, 14 δευτερόλεπτα και φάουλ που καταλογίζεται στον Χάνφελντ. 1-1 βολές για τον Αγγελίδη. Ο Άρης βέβαια εκτός από την νίκη επιδιώκει τώρα να πάρει και μια όσο το δυνατό μεγαλύτερη διαφορά, αφού ποτέ δεν ξέρει κανείς τι γίνεται. Μπορεί να υπάρξει κάποια αποφασιστική ισοβαθμία στο τέλος. Αν βλέπετε τη φάση, το φάουλ που έκανε ο Ντάνιελ
πάνω στον Αγγελίδη. Ο Αγγελίδης τώρα θα εκτελέσει μία συν μία βολές. Έχει πετύχει 5 πόντους και έχει και 5 rebound. 92-81, 12 δευτερόλεπτα και 8 δέκατα για το τέλος του αγώνα, εδώ στο Αλεξάνδριο. Ο Άρης, που βρέθηκε 2 φορές να χάνει με διαφορά, πρώτα 8 και μετά 6 πόντων, κατάφερε να ανακάμψει και να παίρνει και μια νίκη με ικανοποιητική διαφορά, 93-81, 10 δευτερόλεπτα ακόμα. Λίπιν μπαίνει προς τα μέσα και φάουλ που σφυρίζεται στον Γκάλι ή στο Γιαννάκη. Φάνηκε να μετάνιωσε για το σφύριγμά του ο Σαντσής, αλλά δεν μπορούσε να το πάρει πίσω, σταμάτησαν οι παίκτες άλλωστε. Και ο Γιαννάκης που διαμαρτύρεται. Ήταν το 5ο φάουλ του Παναγιώτη Γιαννάκη, που θα φύγει από τον αγώνα με 9 πόντους. Βλέπετε και τα στατιστικά του. 5 σε 7 βολές, 2 στα 5 στους 2 πόντων, 0 στα 2 τρίποντα. Και ο Γιαννάκης με τη χτυπημένη μύτη θα φύγει από τον αγώνα. Ακόμα 4 δευτερόλεπτα και 2 δέκατα. Μία συν μία βολές για τον Χεν Λίπιν και ίσως να προλάβει να κάνει και ένα ακόμα σουτ ο Άρης. 93-81 ξαναλέω. Να ο Λίπιν που έχει πετύχει 5 πόντους. Θα στοχίσει, rebound του Σέλερς που χάνει προς τη μήν. Ο Σόμπιν βλέπει τον Γκάλι, του πετάει την μπάλα, θα προλάβει ο Γκάλης. Όχι. Το παιχνίδι τελείωσε. Ο Άρης κέρδισε την Μακάμπι 93-81. Ενθουσιασμός στον κόσμο, περισσότερο βέβαια για την νίκη και όχι τόσο για την εμφάνιση, την μορφή του αγώνα. Βλέπετε τα ομαδικά στατιστικά των δύο ομάδων. Ο Άρης και η Μακάμπι είχαν περίπου ίσα ποσοστά. Λίγο καλύτερο ο Άρης είχε τις βολές, αλλά ο Άρης υπερίσχυσε στα rebound. Ίσως αυτή η διαφορά να του έδωσε την νίκη. 34 βλέπετε έναντι 26. Αυτά λοιπόν από το Αλεξάνδριο. Ο Άρης πέτυχε την τρίτη του νίκη σε 5 αγώνες, κερδίζοντας 93-81 τη Μακάμπι, την οποία αφήνει ένα βαθμό πίσω τώρα. Από εμάς, φίλες και φίλοι, χαρούμενο βράδυ.